Τι ξέρεις για τον Νίκο Παπακόγκο? Το πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό είναι στίχοι και εικόνες από ένα ποίημά του που συνήθισε να μου απαγγέλει η μάνα μου όταν ήμουν μικρός. Ω θύμησες πάντα γοργόφτερες, εσείς γεννήτρες του καημού μου, πώς με τραβάτε πάλι ακούραστα στις ράχες του όμορφου χωριού μου.